Καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε. Ένα τραγούδι μόνο του μπορεί να δημιουργήσει μια όμορφη ατμόσφαιρα και να ξυπνήσει πολλά συναισθήματα. Πολλά τραγούδια μαζί όμως και σε μια συγκεκριμένη αλληλουχία μπορούν να φτιάξουν έναν ολόκληρο κόσμο. Έτσι, η συλλογή τραγουδιών Νουίζα Αμπομέ, που ηχογραφήσαμε με τον Δημήτρη Βεζίρογλου στο πιάνο και εκδόθηκαν διαδικτυακά από την Subways Music του κ. Σοφοκλή Σαπουνά, έκτισαν ένα κόσμο, λοιπόν, αυτά τα τραγούδια αυτής της συλλογής, που ωστόσο χωρούσε σε ένα μόνο ατελιέ, στο ατελιέ του Auguste Rodin στο Παρίσι το 1903. Τότε ήταν που ο πολλά υποσχόμενος νεαρός ποιητής Ράινερ Μαρία Ρίλκε, μετά από παραγγελία του εκδότη του, θα συναντούσε το Ροντέν για να συντάξει τη μονογραφία του. Και αυτός ο κόσμος των τραγουδιών ήθελε να είναι η Καμίγη Κλοντέλ αυτή που θα του άνοιγε την πόρτα και όχι ο Ροντέν. Για να μιλήσουν για την τέχνη, τον έρωτα και τη φύση της γυναίκας. Αυτή η ιδιοφυής γλύπτρια που τιμωρήθηκε από το περιβάλλον της με 35 χρόνια εγκλισμού. Το ταλέντο της Καμίγη για τη γλυπτική φάνηκε νωρίς. Γι' αυτό και ο πατέρας της που την υποστήριζε και κόντρα στα υπόλοιπα συντηρητικά μέλη της οικογένειας φροντίσε να σπουδάσει η Καμίγη την τέχνη της. Όχι στη σχολή καλών τεχνών, μιας και δεν δέχονταν τότε γυναίκες και δεν επέτρεπαν τη μελέτη του ανδρικού γυμνού σώματος, την ανατομία δηλαδή, εκ του φυσικού. Όμως η σχολή Κολαρώση την έκανε δεκτή και ο δάσκαλος Μπουσέ μαθήτριά του. Τι άλλο ήθελε. Και αργότερα έγινε μαθήτρια του μεγάλου Ροντέν και μούσα του και συνεργάτηδα και ερωμένη και παραλίγο μητέρα ενός παιδιού. Και δούλεψε μαζί του τα πιο εμβληματικά του έργα, το φιλί και τις πύλες της κολάσεως. Και εξέθεσε δική της δουλειά στο σαλόν και διακρίθηκε. Και όταν αργότερα, αφού διέκοψε τη σχέση της με τον Ροντέν και λόγω του θανάτου του πατέρα της έχασε κάθε οικονομική στήριξη και τα πρώτα σημάδια κατάθλιψης εμφανίστηκαν, ο Ροντέν της προσέφερε χρήματα για να βημποριστεί. Όμως αυτή δεν τα δέχτηκε. Και στο Οτέλ Μπιρόν που προετοιμαζόταν από το Ροντέν, προετοιμάζοντας την ιστεροθυμία του βέβαια, να αποτελέσει το μετά θάνατο μεγάλο μουσείο του, και εκεί είχε ένα δωμάτιο Ροντέν και φύλασε τα έργα της. Μα τι άλλο ήθελε. Δεν πρόλαβε να μας το πει, ούτε με λόγια, ούτε με έργα. Ο ήχος από το καλέμι που σφυροκοπούσε το μάρμαρο σταμάτησε στα 40 της χρόνια και τα λερωμένα από τον πυλό χέρια της σταύρωσαν για πάντα πάνω στην ψυχιατρική της ποδιά. Μια άλλη γυναίκα, σύγχρονή της, που ωστόσο δεν γνωρίστηκαν ποτέ, θα γίνει ο λόγος της. Μια τολμηρή διανοούμενη, μια εμβληματική προσωπικότητα που αδιαφορώντας για τις κοινωνικές συμβάσεις τάχθηκε υπέρ της διαδικασίας της ατομικής εξέλιξης και πραγμάτωσης. Η συγγραφέας και ψυχαναλήτρια Λουανδρέας Σαλομέ. Είναι άραγε το θέμα της ατομικής πραγμάτωσης στα πλαίσια μιας σύγχρονης δημοκρατίας κάτι που πρέπει να μας απασχολεί? Νομίζω πως ναι, πρέπει. Κυρίως αν πάψουμε να θεωρούμε συνανθρώπους μόνο όσους περιβάλλονται από τα όρια του δυτικού κόσμου, αλλά και μέσα στο δυτικό κόσμο, στο δυτικό τρόπο ζωής, όπου η πραγμάτωση ταυτίζεται με την κατανάλωση. Σίγουρα δεν αφορά μόνο τις γυναίκες, αλλά κάθε άνθρωπο. Πολλές φορές μάλιστα αφορά και σε αυτούς που έφυγαν από τη ζωή, αφήνοντας πράγματα στη μέση.
και μένει στους επόμενους να οδηγήσουν ότι έμεινε μισό, αν όχι σε μια πραγμάτωση, τουλάχιστον σε ένα επόμενο εξελικτικό βήμα. Θέλω να ευχαριστήσω ιδιαίτερα την Εύη τη Μιχελάκη, γιατί εκτός από την επιμέλεια του φωτισμού, βοήθησε στην εικαστική επεξεργασία των σκηνικών ιδεών. Θα βοηθούσε πολύ αν είχατε τα κινητά σας κλειστά. Και τέλος θα ήθελα να σας παρακαλέσω να φυλάξετε για το τέλος το όποιο χειροκρότημά σας στους συντελεστές. Καλή σας ακρόαση. Πέρασα γιατί ο κύριος Ντεμπισί είπε ότι έχετε κάτι γι' αυτόν. Ναι, κάτι το υποσχέθηκα. Μπορώ? Πείτε του ότι δεν είναι έτοιμο. Χαιρετίσματα από ένα όνειρο. Χαιρετίσματα από ένα όνειρο. Guten Morgen. Το ατελιέ ανοίγει για το κοινό κάθε Κυριακή. Ελάτε πάλι την Κυριακή. Ράινε Μαρία Ρίλκε. Ήρθα να συναντήσω τον κύριο Ροντέν και να δω τα έργα του. Ο Κίστη μου έχει διαβάσει τις επιστολές σας. Καμί Κλοντέλ, γλύπτρια. Χαίρομαι. Πολύ. Όμως δεν είναι εδώ και θα χρειαστεί να περιμένετε πολύ. Καθίστε. Καθίστε όπου θέλετε. Θα σας αρέσει πολύ, υποθέτω, το Παρίσι. Καλλιτέχνες καταφθάνουν από παντού. Δεν ξέρω. Ίσως. Τι εννοείτε? Σε ό,τι είναι πιο βαθύ και πιο σημαντικό. Είμαστε ανίποτα μόνοι.
Πολύ με άγγιξε ότι μου δείξατε. Όμως δεν θα κάνω κάποια κριτική. Η κριτική, πιστέψτε με, είναι το χειρότερο μέσο για να αγγίξει ένα έργο τέχνης. Καταντάει πάντα σε πετυχημένες, λίγο ή πολύ παρανοήσεις. Δεν μπορούμε όλα να τα συλλάβουμε και να τα εκφράσουμε, όσο και αν θέλουν πολλοί να μας πείσουν το αντίθετο. Τα περισσότερα από όσα μας συμβαίνουν ξετυλίγονται μέσα σε μία σφαίρα που ποτέ καμιά λέξη δεν την καταπάτησε. Και πολλά πιο αδύνατο είναι να εκφράσουμε τα έργα της τέχνης, τις μυστηριακές αυτές υπάρξεις που η ζωή τους δεν γνωρίζει τέλος, καθώς πορεύεται πλάι στη δική μας, την περαστική, την πρόσκαιρη ζωή. Φροντίστε η ματιά σας να είναι γυρισμένη προς τα έξω, αυτό προπάντων. Κανένας δεν μπορεί να σας συμβουλέψει ή να σας βοηθήσει. Κανένας. Ένας μονάχα δρόμος υπάρχει. Βυθιστείτε μέσα στον εαυτό σας. Αναζητήστε την αιτία που σας οδηγεί στην τέχνη. Δοκιμάστε αν οι ρίζες της φυτρώνουν από τις πιο βαθιές γωνιές της καρδιάς σας. Εξομολογηθείτε στον εαυτό σας. Θα πεθαίνατε τάχα αν σας απαγόρευαν την τέχνη σας. Σκαλίστε βαθιά μέσα σας να βρείτε την απόκριση. Κι αν η απόκριση τούτη αντυχήσει καταφατικά, αν απέναντι στο βαθυσήμαντο τούτο ερώτημα μπορείτε να υψώσετε ένα στέρεο και απλό πρέπει, τότε πλάσετε τη ζωή σας σύμφωνα με αυτή την ανάγκη. Μακριά από τα μεγάλα γενικά θέματα. Σκύψτε σε εκείνα που σας προσφέρει καθημερινότητα. Ιστορίστε τις θλίψεις και τους πόνους σας, τους φευγαλαίους στοχασμούς σας, την πίστη σας σε κάποια ομορφιά. Ιστορίστε τα όλα τούτα με βαθιά, γαλήνια, ταπεινή ειλικρίνεια. Και αν από τούτη την επιστροφή στον εαυτό σας, από τούτη την καταβήθηση στο δικό σας κόσμο, σχέδια ξεπηδήσουν. Δεν θα σκεφτείτε να ρωτήσετε τους άλλους αν είναι καλά τα σχέδιά σας και ούτε θα αποζητήσετε να ενδιαφερθούν τα περιοδικά για αυτά. Ένα έργο τέχνης είναι άξιο μόνο σαν ξεπηδάει από μια ανάγκη. Για να το κρίνεις πρέπει να δεις ποια είναι η πηγή του. Γι' αυτό, αγαπητή Καμίλ, δεν μπορώ να σας πω παρά μονάχα τούτο. Βυθιστείτε στον εαυτό σας. Ψάξτε στα βάθη από όπου πηγάζει η ζωή σας. Εκεί θα βρείτε την απόκριση στο ερώτημα πρέπει να δημιουργείτε. Δεχτείτε την όπως θα αντυχήσει, χωρίς να γυρέψετε το νόημά της. Ίσως βγει πως η τέχνη σας καλεί. Τότε αγκαλιάστε αυτή τη μοίρα, κρατήστε την για πάντα επάνω σας με όλο το βάρος και το μεγαλείο της, χωρίς ποτέ να αποζητήσετε καμία αμοιβή απ' έξω. Γιατί ο δημιουργός πρέπει να είναι ολόκληρος ένας κόσμος για τον εαυτό του. Να βρίσκει τα πάντα στον εαυτό του και στη φύση, που μαζί της είναι δεμένος. Viens,
Σε ό,τι είναι πιο βαθύ και πιο σημαντικό είμαστε ανίποτα μόνοι. Για να μπορέσουμε να συμβουλεύσουμε ή να βοηθήσουμε ένας τον άλλον, πρέπει πολλά να τύχουν και πολλά να κατορθωθούν. Χρειάζεται ένας ολόκληρος αστερισμός από γεγονότα για να πετύχει τούτο και μία μόνο φορά. Θέλω να σας μιλήσω για την ηρωνία. Μην την αφήνετε να σας κυριέψει. Προπάντων τις ώρες που στερεύει η δημιουργικότητά σας. Στις δημιουργικές σας στιγμές προσπαθήστε να τη χρησιμοποιήσετε σαν ένα ακόμα μέσο για να συλλάβετε τη ζωή. Όταν τη μεταχειριζόμαστε με αγνότητα, μένει αγνή και εκείνη. Και δεν πρέπει να ντρεπόμαστε για αυτήν. Και αν νιώθετε πως σας τραβάει ακαταμάχητα, αν φοβόσαστε πως ολοένα και περισσότερο δενόσαστε μαζί της, τότε στραφείτε προς τα μεγάλα και βαθυσίμαντα. Μπροστά τους μοιάζει ταπεινή και έρημη. Αναζητήστε το βάθος των πραγμάτων. Εκεί δεν κατεβαίνει η ηρωνία. Και αν σας ακολουθήσει ως το χείλος του μεγάλου, αναρωτηθείτε τότε αν ο εκφραστικός του τος τρόπος πηγάζει τάχα από μια ανάγκη της ύπαρξής σας. Γιατί κάτω από την επίδραση των βαθυσίμαντων πραγμάτων ή θα πέσει σαλέπι από πάνω σας που θα πει πως ήταν κάτι τυχαίο και πρόσχερο, ή αν σας είναι αληθινά έμφυτη, θα σφυριλατηθεί μονάχη της σε ακριβό εργαλείο και θα γίνει ένα από τα μέσα με τα οποία πρέπει να διαμορφώσετε την τέχνη σας. Και η αμφιβολία ακόμα μπορεί να γίνει πολύτιμο χάρισμα άμα την πλάσουμε όπως πρέπει και την κάνουμε όργανο γνώσης, όργανο κριτικής. Ρωτάτε την κάθε που θα θελήσει να φανίσει κάτι τι άσχημο του βρίσκει. Ζητάτε τις αποδείξεις, εξετάζετε την προσεκτικά. Ίσως να δείτε τότε πως είναι διστακτική και φθαρμένη, ή ίσως πάλι πως βρήκε το δρόμο. Προπάντων όμως, μην υποχωρείτε μπροστά της. Ζητάτε της κάθε φορά να σας αραδιάζει τα επιχειρήματά της. Και θα έρθει η μέρα που ο χαλαστής αυτός θα γίνει ένας από τους καλύτερους δουλευτές σας. Ο πιο έξυπνος ίσως από όλους που δουλεύουν στο χτίσιμο της ζωής σας.
Ίσως η γύρω μας να είναι μακρινή και απόξενη. Και ένα πλατή διάστημα αρχίζει να ξανοίγεται ολόγυρα και να μας χωρίζει από αυτούς. Και όταν μας φαίνεται απόμακρος ο περίγυρός μας, τότε θα πει πως το διάστημα τούτο είναι απροσμέτρητα πλατή και αγγίζει τα αστέρια. Ας χαρούμε αυτό μας το μέστομα όπου κανένας δεν μπορεί να ακολουθήσει. Και η τέχνη ακόμα δεν είναι παρά ένας τρόπος ζωής. Μπορούμε ζώντας έτσι ή αλλιώς να προετοιμαζόμαστε για αυτήν χωρίς να το ξέρουμε. Κάθε τι πραγματικό βρίσκεται πολύ πιο σημάτης από τα ψευτοκαλλιτεχνικά επαγγέλματα που δεν έχουν καμία θέση με την πραγματική ζωή και που ενώ πυθικίζουν την τέχνη αρνιούνται και προσβάλλουν όλη της την υπόσταση. Χαίρομαι που αποφύγατε τους επικίνδυνους αυτούς δρόμους και που βρισκόσαστε μόνοι και αδίλιαστοι μέσα στην τραχιά πραγματικότητα.
Ο Auguste Rodin είναι ο χαρακτηριστικά αρσενικός άνθρωπος. Δίνεται στην τέχνη του με απίστευτο πείσμα και δύναμη. Και είναι ο κάτοχος της τέχνης του και όχι αυτή εκείνη. Και έχει τη δύναμη να ρυθμίζει τον εαυτό του έτσι ώστε πολλά να τα αφήνει χτες τέχνη, σχεδόν όλα. Και εν τούτης να μπορεί να χαίρεται με άλλο τρόπο για τα υπόλοιπα, χωρίς να έχει ανάγκη κάποιου συνδετικού κεντρικού σημείου. Το αντιλαμβάνεται αυτό κανείς άμεσα, αν τον παρατηρήσει. Ο γεροδεμένος τράχυλος με τις φρικυλές αισθήσεις και το σφρικυλό πνεύμα, κάτι σαν μια βάναυση δύναμη και απαρακόλλητα διαποτεσμένος με πνεύμα, σαν να μην μπορούσε να πηγάζει παρά μόνο δύναμη από αυτόν. Εγώ είμαι κάτι άλλο και θα κατευθύνω τη ζωή μου σύμφωνα με αυτό που είμαι. Νιώθω να περιέχω μέσα μου στην πιο στοιχειώδη και πρωτόγονη μορφή το προσχέδιο μιας άτικτης αρμονίας, μιας πιο στέρεης σφαιρικότητας, μιας υψηλής τελειότητας και ολοκλήρωσης που μου εξασφαλίζουν, προσωρινά έστω, την γαλήνη. Μια στέρεη συνάφεια με το άπειρον, το όλον, τον αρχαίγωνο τόπο από όπου όλα ξεκινούν και όλα καταλήγουν. Είναι παρούσα εντός μου, σύμφωνα με τους βασικότερους σκοπούς της ουσίας μου, μια αυτάρκεια και μια αυτονομία ασυμβίβαστη με την αρενοπία κατάπαυστη κινητικότητα, που τίνει άπλιστα προς τα ακραία όρια και διαιρεί και διασκορπίζει όλες τις δυνάμεις με ακατάπαυστη μία και ορμή. Ζω και απολαμβάνω τη σχέση με το σώμα μου και τον ερωτισμό του. Και η πνευματική ζωή δεν είναι παρά η ανθοφορία μιας άλλης μορφής, γεννημένη από την ίδια μεγάλη ρίζα κάθε ύπαρξης, η οποία ακουμπά στον ερωτισμό και εκδηλώνεται σε όλο το σώμα και όχι σαν μεμονωμένο ένστικτο. Και διαποτίζει και ζωντανεύει και ταυτίζεται με κάθε εκδήλωση της ζωής μου. Oh
comprends de rien. Je pleure, c'est tout. Je ne t'aime pas, je ne t'aime pas, oh mon bien-aimé. Retire ta main, je ne t'aime pas. Je ne t'aime pas. Θαυμάζω τις πλαστουργικές και δημιουργικές ικανότητες που κρύβεται μέσα σας, που θα έφερναν τη ζωή σε αγνό και ευτυχισμένο δρόμο. Ακολουθήστε αυτή την πορεία και αυτόν τον στόχο. Δώστε όμως όλη σας την εμπιστοσύνη σε εκείνο που έρχεται. Ο καιρός εδώ δεν μετράει. Ένας χρόνος δεν λογαριάζεται. 10 χρόνια είναι ένα τίποτα. Καλλιτέχνης θα πει να μην μετράς, να μην λογαριάζεις. Και αν τούτο έρχεται από τη βούλησή μας μοναχά, από μια κάποια ανέχεια και ανάγκη του εσωτερού είναι μας, ας το τυλίξουμε με την έννοια μας. Ας μην το μισήσουμε. Οι δρόμοι της σάρκας είναι δύσκολοι σίγουρα, αλλά τα δύσκολα είναι η μοίρα μας. Σχεδόν κάθε τι βαθυσίμαντο είναι δύσκολο και το κάθε τι είναι βαθυσίμαντο. Άμα το νιώσει κανείς αυτό, άμα κατορθώσετε εσείς με τις δικές σας ικανότητες να πετύχετε μια αρμονία του εαυτού σας με τη σάρκα, μια ολότελα ατομική αρμονία, λυτρωμένη από κάθε συμβατικότητα και κάθε μιμητική συνήθεια, τότε δεν πρέπει να φοβάστε μη χαθείτε και μη φανείτε ανάξια του πιο ακριβού αγαθού σας. Η σαρκική ειδονή είναι ένα επεισόδιο από τη ζωή και την λειτουργία των αισθήσεων. Καθόλου αλλιώτικο από την αγνή ματιά ή την αγνή απόλαυση που χαρίζει στη γλώσσα μας ένας όμορφος καρπός. Λένε για κάποιους καλλιτέχνες πως ζουν και δημιουργούν σε κατάσταση οργασμού. Και αληθινά, η καλλιτεχνική δημιουργικότητα βρίσκεται τόσο απίστευτα κοντά με τη σεξουαλική ζωή, με τους πόνους και τις ειδονές της, που κατά βάθος είναι δύο διαφορετικές μορφές της ίδιας ανάγκης, του ίδιου πόθου, της ίδιας απόλαυσης. Είναι μια μεγάλη απέραντη πείρα που με αυτή μας πρίκησε η φύση, η πληρότητα, η ολοκλήρωση και η λάμψη ολόκληρης της γνώσης. Τίποτα το κακό δεν υπάρχει σε αυτή την πείρα μέσα. Το κακό βρίσκεται στο ότι όλοι σχεδόν τη χρησιμοποιούν άθλια. Τις σκορπάνες, τους 5 ανέμους, τη μεταχειρίζονται για διεργερτικό και για διασκέδαση τις κουρασμένες ώρες της ζωής τους και όχι για περισυλλογή και αυτοσυγκέντρωση προς τις μεγάλες κορυφές. Η γονιμότητα, είτε πνευματική μορφή έχει, είτε σαρκική, είναι μία και μόνη. Γιατί και το πνευματικό ακόμα δημιούργημα, τη ρίζα του την έχει στο σαρκικό. Μία είναι η φύση του. Το έργο του πνεύματος είναι σαν μια απαλότερη, πιο μυστηριακή, πιο γητεμένη, πιο αιώνια επανάληψη της σωματικής ειδονής. Επειδή την πλημμυρίζουν πανάρχες κληρονομημένες θύμησες από καρποφορίες και γενομολύματα εκατομμυρίων υπάρξεων. Μέσα σε ένα μονάχα στοχασμό ενός δημιουργού ξαναζούν 1000 δυσμονημένες ερωτικές νυχτιές και το γεμίζουν μεγαλείο και ύψος. Και εκείνοι που σμίγουν τις νύχτες και αγκαλιάζονται μέσα σε λυκνιστική ειδονή κάνουν ένα βαθυσίμαντο έργο. Μαζεύουν γλυκές απολαύσεις, βαθιά νοήματα και δύναμη για το τραγούδι κάποιου ερχόμενου ποιητή που θα σηκωθεί να ανιστορήσει ανίποτες ευτυχίες.
βιώνω παράλληλα την ερωτική διέγερση και την καλλιτεχνική δημιουργία. Νιώθω πως το συναίσθημα αυτό είναι οικουμενικό. Και σίγουρα υπάρχει μια βαθιά συγγένεια, καθώς την καλλιτεχνική παίξη αναμειγνύονται παθιασμένα και έρχονται στο φως αρχαίγονες δυνάμεις κάτω από εκείνες που αποκτήθηκαν με ατομική προσπάθεια. Και είναι γεγονός ότι το ένστικτο της αισθητικής δημιουργίας και το σεξουαλικό ένστικτο παρουσιάζουν αναλογίες τόσο εκτεταμένες, ώστε η αισθητική έκσταση κατατείνει προς την ερωτική και η ερωτική επιθυμία τείνει ακούσια να κυριεύσει το στολίδι της. Αισθητική. Όλα αυτά υποδηλώνουν μια δίδυμη ανάπτυξη από την ίδια ρίζα. Όπως η σεξουαλικότητα είναι η αφύπνιση του πιο αρχαίγονου στοιχείου που υπάρχει στον άνθρωπο, της σωματικής του μνήμης, έτσι και η κληρονομική σοφία προσλαμβάνει την μορφή της πιο προσωπικής ανάμνησης για τον καλλιτέχνη, σε συνδυασμό με ό,τι πιο συγκερινό, ό,τι πιο ιδιαίτερο. Ένα είδος έκκλησης που προέρχεται από την αναστάτωση μιας συγκεκριμένης ώρας για να τον τραβήξει από τον ύπνο του παρελθόντος. Και έτσι η ερωτική συμπεριφορά απέναντι στην ίδια μας την εσωτερικότητα βρίσκει την τελική της εξήγηση και την τελική της ανταπόκριση σε ένα πνευματικό σχέδιο. Αυτός ο τρόπος που έχει ο έρωτας να μας κάνει δημιουργούς πέραν των δυνάμεών μας. Να ανυψώνει στο βάθρο του ενσαρκωτή κάθε αναζήτησης. Όχι μονάχα ανάμεσα σε εμάς, στο αντικείμενο της ερωτικής επιθυμίας, αλλά ανάμεσα σε εμάς και σε κάθε υψηλή αξία εντός της οποίας προβάλλουμε τα όνειρά μας.
Φαντάζομαι θα περάσατε πολλές και μεγάλες θλίψεις. Και ίσως το διάβα τους ακόμα να ήταν βαρύ και οδυνηρό. Όμως επικίνδυνες και ευλαβερές είναι μονάχα εκείνες οι θλίψεις που για να τις βουβαίνουμε τις σέρνουμε μέσα στον όχλο. Και είναι σοφότερο να δεχόμαστε με μεγαλύτερη εμπιστοσύνη τις θλίψεις μας παρά τις χαρές μας. Γιατί τις στιγμές αυτές κάτι καινούριο σταλάζει εντός μας. Κάτι άγνωστο μας διαπερνά. Δειλή και τρομαγμένη η ψυχή μας βουβαίνεται. Όλα μέσα μας παραμερίζουν. Βαθιά γαλήνη απογειώνεται. Και το καινούριο, το άγνωστο, ορθώνεται στη μέση. Σιωπηλό. Πιστεύω πως όλες σχεδόν οι θλίψεις μας είναι στιγμές ψυχικής έντασης που για να τις υπομείνουμε σαν να μας πέτρωσε κάποια παράλυση, τρομαγμένη. Επειδή νιώθουμε πως τα ξαφνιασμένα αισθήματά μας δεν ζουνε πια. Επειδή μείναμε μόνοι. Με το ξένο εκείνο που εισχώρησε μέσα μας. Επειδή στερηθήκαμε όλα εκείνα που μας είχε δέσει μαζί τους η συνήθεια και η εμπιστοσύνη. Επειδή στεκόμαστε κατά μέση σε ένα πέρασμα όπου δεν μπορούμε να σταθούμε άλλο. Κατά βάθος, το μόνο θάρρος που ζητάνε από μας είναι να σταθούμε θαρετοί μπροστά στο αλόκοτο, το θαυμαστό, το ανεξήγητο που μπορεί να ανταμώσουμε. Όλα εκείνα που ονομάζουμε φαντασίες και οράματα, ολόκληρος ο κόσμος των βλευμάτων, όπως τον λένε, ο θάνατος. Αυτά όλα τα τόσο συγγενικά και ομοούσια με μας πράγματα, τα διώξαμε με την καθημερινή αντίστασή μας τόσο μακριά από τη ζωή, ώστε οι αισθήσεις μας ατρόφησαν, που θα μπορούσαν να τα συλλάβουν και μαράθηκαν. Αν υπάρχουν κίνδυνοι μέσα σε αυτόν τον κόσμο, ας προσπαθήσουμε να τους αγαπήσουμε. Θα θυμάστε τους αρχαίους εκείνους μύθους που ανταμώνουμε στα πρώτα βήματα όλων των λαών. Τους μύθους των δράκων, που την κρίσιμη στιγμή μεταμορφώνονται σε πριγκίπισσες. Ίσως όλοι οι δράκοι της ζωής μας να είναι πριγκίπισσες, που δεν προσμένουν παρά την ώρα που θα μας δουν όμορφους και τολμηρούς. Ίσως κάθε τι τρομακτικό να είναι στο απότερο βάθος του έρημο και αβοήθητο. Και να προσμένει από μας βοήθεια. Γιατί να θέλουμε να διώξουμε από τη ζωή μας κάποιες ανησυχίες, κάποιους πόνους, κάποιες βαρυθυμίες, ενώ δεν ξέρουμε τι έργο πραγματώνουν μέσα μας. Αν υπάρχουν τρόμοι μέσα σε αυτόν τον κόσμο, είναι τρόμοι δικοί μας. Αν υπάρχουν γκρεμνοί, δικοί μας γκρεμνοί είναι.
Αυτό που καταθέτω στα έργα μου είναι η αδιαφοροποίητη μα και φλογερή φύση της γυναίκας, που αγνοεί όλα τα εμπόδια στην αναζήτηση μιας αρμονικής ερωτικής ανάπτυξης και του παιχνιδιού των παρορμήσεων που προσδίδει στο γυναικείο ερωτισμό την πιο ανεξιχνίαστη ομορφιά. Τα αρχικά αισθητικά κίνητρα ανεβαίνουν σταθερά στην επιφάνεια του ίνεμου και εξίσου σταθερά καλύπτονται και απορροφώνται από την πλημμυρίδα της ψυχικής ζωής, η οποία τους μεταδίδει όλη της την ορμή, χωρίς ωστόσο να ανοίγεται σε ξεχωριστές διεξόδους. Η ζωή περιστρέφεται γύρω από τη θηλυκή μου υπόσταση, σαν να είχαμε αιχμάλωτη της ίδιας της τελειότητας, σαν να είναι αδύνατο να ξεφύγω χωρίς να αλλοιωθώ ή να πληγωθώ σοβαρά. Δεν είναι τυχαίο ότι η γυναίκα και μόνο αυτή, διεγυρώμενη τόσο συχνά από την εμπειρία του έρωτα, στη νοσταλγική αναζήτηση του φίλου, ανακαλύπτει στο τέρμα αυτής της εμπειρίας μια τεράστια συλλογή δυνατοτήτων να ζήσει, ακόμα και όταν παραιτηθεί από αυτή την εμπειρία. Αυτό που ονομάζουμε αγνότητα της γυναίκας ποτέ δεν κατανοήθηκε σωστά. Στην πραγματικότητα είναι η εσωτερική ενότητα, η πηγή ευδαιμονίας που η γυναίκα ακόμα κρατά στα χέρια της. Απολαμβάνω στη θηλυκότητά μου την ομορφιά και την αρμονία. Αυτά που για τον άνδρα είναι παρελθόν, κάτι σαν σύμβολα, ας πούμε, μιας μορφής ύπαρξης από την οποία εκείνος αποσπάστηκε και την οποία δυνατεί να επανακτήσει. Αυτό που προκαλεί την πιο βαθιά αγάπη του άντρα προς τη γυναίκα, την πιο βαθιά του επιθυμία, είναι κατά κάποιον τρόπο ένα παιχνίδι με αυτούς τους συμβολικούς χαρακτήρες, διότι η γυναίκα του φαίνεται δικαιολογημένα η πλησιέστερη ύπαρξη προς την κοινή τους καταγωγή και συγχρόνως η πιο τελειοποιημένη. Του φαίνεται λοιπόν σαν ένα παιδί, προς το οποίο σκύβει από το ύψος της ανωτερότητάς του και του οποίου η αθωότητα, η ασυνειδησία, η ανεμελιά και η παιχνιδιάρικη διάθεση τον συναρπάζουν. Συγχρόνως όμως του φαίνεται και σαν την μεγάλη μητέρα κάθε ζωής, στους κόλπους της οποίας θα ήθελε να κλείνει την κεφαλή, γιατί η φιλόξενη δεκτικότητα και η καλοσύνη της μπορούν να καταπραίνουν κάθε σύγκρουση, σκληρότητα και τριβή που χαρακτηρίζουν τη ζωή του ανδρικού φύλου.
Να βυθίζεσαι στον εαυτό σου και ώρες ολόκληρες να μην ανταμώνεις εκεί κανέναν. Αυτός πρέπει να είναι ο ανώτερος του καθενός στόχος. Να είσαι μοναχός. Όπως ήσουν μοναχός στα παιδικά σου χρόνια. Όταν οι μεγάλοι πηγαινοέρχονταν, μπερδεμένοι σε πράγματα που σου φαινόταν σοβαρά και σπουδαία, μόνο και μόνο επειδή αυτοί ήταν τόσο πολύ άσχολοι μαζί τους και επειδή εσύ δεν καταλάβαινες τίποτα από τι έκαναν. Και έρχεται μια μέρα που νιώθεις πως οι ασχολίες τους είναι κακομοίρικες. Τα επαγγέλματά τους κοκαλωμένα και χωρίς πια δεσμούς με τη ζωή, γεμάτα έχτρα, ενάντια στο άτομο, σαν να βίζαξαν το μίσος εκείνων που βρέθηκαν βουβοί, ανυπεράσπιστοι και σκυθροποί απέναντι στο γυμνό ανελαίητο καθήκον. Γιατί τότε να μην εξακολουθήσεις να τα βλέπεις όπως το παιδί, σαν κάτι ξένο, από τα βάθη του δικού σου κόσμου, από την απεραντοσύνη της μοναξιάς σου, που είναι αυτή δουλειά και θέση και επάγγελμα. Γιατί να θέλεις να το αλλάξεις το σοφό «δεν καταλαβαίνω» του παιδιού με τον αγώνα και την περιφρόνηση, μια και το «δεν καταλαβαίνω» του παιδιού θα πει «είμαι μοναχός». Ενώ αγωνίζομαι και περιφρονώ θα πει «παίρνω μέρος σε εκείνα ίσα-ίσα τα πράγματα που θέλω με αυτόν τον τρόπο να τα κρατήσω μακριά μου». Ας μην νοιαζόμαστε, παρά μόνο για εκείνο που ορθώνεται μέσα μας. Ας το τοποθετήσουμε πάνω απ' όλα όσα βλέπουμε γύρω μας. Η εσωτερική πορεία μας αξίζει όλη μας την αγάπη. Πρέπει να εργαζόμαστε αδιάκοπα για αυτήν και να μην χάνουμε πολύ καιρό και πολύ κόπο ξεκαθαρίζοντας τις σχέσεις μας με τους άλλους ανθρώπους. Άλλωστε, ποιος μας λέει πως βρισκόμαστε σε οποιαδήποτε σχέση μαζί τους?
Ο τρόπος με τον οποίο η γυναίκα εγγράφεται οργανικά στο σύνολο της ζωής είναι πιο μεγαλόδωρος και πιο αποφασιστικός από τον τρόπο του άντρα, ο οποίος επαναστατεί ενάντια σε κάθε τι που θα μπορούσε να τον εμποδίσει από την αδιάκοπη εξειδίκευσή του. Ο θάνατος ή η συγχώνευση του ατόμου με τις πανίσχυρες δυνάμεις της ζωής έχει για τη γυναίκα πολύ πιο υψηλό νόημα από ό,τι έχει για τον άνδρα. Επιστρέφοντας στο όλον, αυτή που είναι ήδη ένα όλον, θα λέγαμε ότι ξαναζεί ένα πολύ παλιό όνειρο, η αόριστη ανάμνηση του οποίου καθορίζει και κατευθύνει την ανάπτυξή της ως ανθρώπινου όντως. Η επιβεβαίωση της ύπαρξής της και τα χαρίσματά της τρέφονται μέσα της από την ίδια αστήρευτη πηγή και γι' αυτό συγκατανεύει με μια ακούσια ευσέβεια στα μυστήρια του θανάτου και της αναγέννησης. Ο άνδρας μόνος καθώς είναι μέσα σε όλη του την καθαρότητα αποτελεί το τραγικότερο του ανθρώπινου είδους. Όσο περισσότερο βάζει την εξυπνάδα του να αναπτυχθεί, τόσο περισσότερο προσπαθεί να αποσπαστεί από το γενέθλιο έδαφος, ώστε να υψωθεί αυτόνομος όσο το δυνατόν ψηλότερα πάνω από τον εαυτό του, μέχρι τη στιγμή που θα ξαναβουτήξει με ορμή στην αγκαλιά αυτής της γης. Και είναι αλήθεια πως ακόμα και σήμερα δεν μπορούμε να διατυπώσουμε για τον άνδρα μια βάσιμη κρίση παρά μόνο έχοντας υπόψη τις επιτυχίες του στον εξωτερικό κόσμο. Όμως για τη γυναίκα, τα πάντα περιλαμβάνονται στο μοναδικό αυτό έργο, στο πώς έλυσε μόνη της το ένιγμα της ύπαρξής της. Και αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο η χάρη παραμένει, με την υψηλότερη έννοια του όρου, το κριτήριο της επιτυχίας της. Ηθική και κάλος μπορούν να σημαίνουν κατά τρόπο δυσδιάκριτο ένα και το αυτό πράγμα όπως ιερό και ερωτικό, εκφράζοντας ταυτόχρονα το προνόμιο και το όριο του γυναικείου φύλου. Εμπιστεύομαι τη φωνή της επιθυμίας που βγαίνει μέσα από τα σπλάχνα της ίδιας της ύπαρξής μου. Και μόνη μου επιλογή είναι να διακηρύττω πάντοτε την ελευθερία, να καταλύω κάθε περιορισμό και να συντρίβω κάθε τεχνητό εμπόδιο. Θα ξεπληρώσω τα χρέη μου στη ζωή με αυτά που κάνω και με αυτό που είμαι. No
πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε.